για το μεγάλο αντιπλημμυρικό έργο της Βαρδαρόβασης. Ήταν από τα πρώτα πράγματα που ασχοληθήκαμε. Εμείς το που είπαμε το κάναμε πράξη. Και είμαστε πάρα πολύ ικανοποιημένοι για την υλοποίηση αυτού του πολύ σημαντικού αντιπλημμυρικού έργου. Το εν λόγω ζήτημα το οποίο θα κουβεντιάσουμε για το θέμα της Βαρδαρόβασης να μπει ως θέμα ημερήσιας διάταξης με αποφασιστικό χαρακτήρα. Ως θέμα ημερήσιας διάταξης δεν μπορεί να πει, γιατί δεν είναι ένα θέμα, είναι ένα θέμα καθαρά ενημερωτικό, κύριε Μισιούδη. Ναι. Δεν είναι ένα θέμα που πληρεί τις προϋποθέσεις για να μπει στην ημερήσια διάταξη. Γι' αυτό το λόγο το φέραμε. Εσείς το λέτε αυτό το πράγμα. Εγώ το λέω αυτό. Ως τι, ας πούμε. Ωραία, να το βάλουμε θέμα και να πούμε τι. Νομίζω ότι δεν έχει καμία ουσία και σημασία. Ψηφίζω, δεν το θεωρώ κατεπήγον. Κύριε Κωστοπούλου. Δεν θεωρώ ότι είναι κατεπήγον. Κύριος Πιτίκης. Όχι. Ο κύριος Κορδονούρης, όχι για στο κατεπήγον. Ήταν από τα πρώτα πράγματα που ασχοληθήκαμε. Εμείς το που είπαμε το κάναμε πράξη. Προσωπώ την ομάδα των Δημοτών που ασχοληθήκαμε με αυτό το θέμα της Βαρδαρόβασης. Ασχοληθήκαμε με αυτό το θέμα με τους ανθρώπους εκεί από τη Χαλκιδόνα και στις 16 Οκτώβρου του 2021 αποστήλαμε μία επιστολή στο γραφείο του Πρωθυπουργού. Από εκεί είχαν την ευγένεια να επικοινωνήσουν μαζί μας, να μιλήσουμε, να τους εξηγήσουμε και στη συνέχεια ακολούθησε έγγραφό τους προς το Υπουργείο Πολιτικής Προστασίας και από εκεί στη συνέχεια στην περιφέρεια, η οποία περιφέρεια ήρθε στη συνέχεια της 2/11 και έγινε η αυτοψία. Ανοίξαμε έναν δρόμο. Βρήκαμε τον τρόπο να ανοίξουμε έναν δρόμο. Μετά από αυτά που είπε ο κύριος Κοκκινίδης, να συμπληρώσω εγώ, παίρνοντας το νήμα, ότι όντως μετά την επιστολή που έστειλαν, προς το γραφείο του Πρωθυπουργού, ήρθαν σε επικοινωνία μαζί μας τα στελέχη της Γενικής Γραμματείας της Πολιτικής Προστασίας, κάναμε την αυτοψία. Γι' αυτό το λόγο και εμείς αιτηθήκαμε να το προτάξουν ως έργο έκτακτης ανάγκης. Ήταν από τα πρώτα πράγματα που ασχοληθήκαμε. Εμείς το που είπαμε το κάναμε πράξη. Ωραία, να το βάλουμε θέμα και να πούμε τι. Νομίζω ότι δεν έχει καμία ουσία και σημασία. Τώρα ξαφνικά θυμηθήκαν κάποιοι τη Βαρδαρόβαση. Μην τρελαθούμε τώρα. Κάποιοι και δημοτικοί σύμβουλοι και πολίτες ανακάλυψαν πολύ αργά τα προβλήματα του Δήμου. Τώρα θυμηθήκαν κάποιοι ότι υπάρχει Βαρδαρόβαση. Ήρθαν να μας κάνουν μαθήματα για τη Βαρδαρόβαση.